Στο τέλος του πρωταθλήματος, ο ΠΑΟΚ κρατά στα χέρια του την είσοδό του στα play-off. Ο δικέφαλος του Βορρά, μετά την ισοπαλία στο τοπικό ντέρμπι με τον Ηρακλή στο Καφτατζόγλιο, θέλει έναν βαθμό στο τελευταίο παιχνίδι που έχει να δώσει στο γήπεδο της Τούμπας και κλεισμένων των θυρών με την Κέρκυρα, έτσι ώστε να εξασφαλίσει την είσοδό του για τα παιχνίδια τον Μάιο. Ο Βίκτορ Βιτόλο δεν κρύβει την πεποίθησή του, αλλά και την αισιοδοξία του ότι η ομάδα θα τα καταφέρει. Hay que asumirlo así. Γνωρίζουμε ότι δεν παίζουμε χωρίς κόσμο, αλλά πρέπει να γίνει. Pero lo único que podemos y tenemos que hacer es ganar. Και το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να κερδίσουμε. Το σοκ για την ομάδα του κεφάλου του Βορρά ήταν μεγάλο μετά τον αποκλεισμό από το κύπελο από την ΑΕΚ. Para todo el PAOK. Ήταν ένα πολύ δυνατό χτύπημα για όλο τον ΠΑΟΚ. No solo para el equipo, sino para toda la familia que conforma el PAOK. Όχι μόνο για την ομάδα, αλλά όλοι για την οικογένεια του ΠΑΟΚ. Pero bueno, los grandes equipos tienen que levantarse de esos duros golpes. Οι μεγάλες ομάδες πρέπει να σηκωθούν από αυτό το δυνατό το χτύπημα Y continuar hacia adelante. και να συνεχίσουμε να προχωράμε. Η ευρωπαϊκή πορεία του ΠΑΟΚ ήταν ότι καλύτερο έχει να δείξει φέτος η ομάδα. Στο τέλος έχουμε μείνει με την αίσθηση ότι μπορούσαμε να προχωρήσουμε παραπάνω. Pero hemos de reconocer de que el PAOK ha hecho un muy buen papel en Europa. Αλλά πρέπει να το αναγνωρίσουμε ότι ο ΠΑΟΚ έκανε πολύ καλή πορεία στην Ευρώπη. Ο Ισπανός μέσος του ΠΑΟΚ, ο οποίος κατάγεται από την Ερήβη, δεν θα μπορούσε να αποχωριστεί τη θάλασσα όπου περνά αρκετές ώρες την ημέρα. Το σύνθημά του όμως είναι ένα. Η φανέλα του ΠΑΟΚ είναι βαριά και όλοι πρέπει να το αποδείξουν. Όλοι γνωρίζουν ότι είμαστε μια ομάδα που τα δίνουμε όλα για τη φανέλα που φοράμε. Y estoy seguro de que todos los jugadores hasta el último día de estar en PAOK lo van a dejar todo por esta camiseta. Και είμαι σίγουρος ότι οι ποδοσφαιριστές μέχρι την τελευταία μέρα που θα τελειώσει το πρωτάθλημα και τα play-off θα τα δώσουν όλα. Και ο τελευταίος ποδοσφαιριστής θα τα δώσει όλα για τη φανέλα που φορά.